θα ανεβάζεις πρώτα το πηγούνι. Δεν θα ανεβαίνεις πια έτσι. Μείνετε ψηλά, πιάστε στο πιο ψηλό σημείο που μπορείτε και το άλλο πόδι να τελώνει. Ωραία, δεν το πείτε καλά. Παναγία, μακρύνω το δω. Είμαστε που κάνουμε την απελευθέρωση, μπορώ να στήθος. Πάμε. Αυτό πρέπει να είναι και κάνεις το δηλαδή. Γόνατα στήθος. Μύτη γόνατα, πιάστε τέρνες μακριά. Πιάστε τέρνες για να ανοίξουμε τις ομοκλάδες μας. Δηλαδή και πάλι. Ωραία. Πιάνουμε τα γόνατα και λίγο πνίμες, λίγο πιο κάτω και με καμπουριαστή την πλάτη ξεκίνα να ανεβαίνεις βαρελάκι και χωπ, να πεις, ακόμα τελειώσει. Μάθησε την κοιλιά σου. Κοιλιά. Μάθησε τα πόδια σου πιέσεις. Τα ρούχη δηλαδή. Εισπνέω ψηλώνω, εκπνέω μακραίνω στα πόδια μακριά. Πιάστα, πιάστα, πιάστα. Άντε ναι. Εισπνοή πάνω, ξανά. Ψηλώστε, η κοιλιά είναι μέσα, την νιώθετε ότι είναι εκεί. Η κοιλιά είναι μέσα. Εγώ που με δείτε τι μέσα. Εκπνοή κάτω. Τρένω, εισπνοή ξανά πάνω. Μείνετε για 5 ανάσες από τη μύτη. Καθώς παίρνεις αυτές τις ανάσες να βλέπεις το θώρακα σου να λίγο κλείνει. Νιώστε την πλάτη πώς δουλεύει. Την πλάτη πώς δουλεύει. Αν και αυτό και δεν πάω στην πλήση.